Λοιπόν, σήμερα θα ήθελα να πω για μια ιστορία λεωφορείου ακόμα. Μιλάμε για το λεωφορείο 26 της Καλιθέας. Ανεβήκαμε με τη μητέρα μου, ήταν γεμάτο το λεωφορείο και ήταν της προσφέρανε μια θέση της μητέρας μου και μετά ήταν και μια άλλη κενή θέση, όμως για να φτάσεις εκεί έπρεπε να είχες φτερά να πετάξεις. Δεν γινότανε, διότι όλοι στέκονταν στην πόρτα, στο διάδρομο εκεί πέρα όρθιοι και καμάρωναν. Και η θέση ήταν κενή και ήταν στη μεριά του παράθυρου και ήταν ένας χοντρός και καθόταν στην έξω θέση και καμάρωνε και αυτός, 250 κιλά, ο διάδρομος στίγκα και κανένας δεν πήγαινε να κάτσει δίπλα στο χοντρό. Μπροστά από μένα ήταν μια κυριούλα λεπτούλα η οποία χωρούσε να κάτσει στη θέση εκείνη και η οποία ήταν καμιά 80 χρονών. Της λέω πάνε κάτσε, έχει θέση εκεί πέρα. Όχι λέει αυτή, εγώ θέλω να είμαι όρθια. Τη λέω εντάξει τότε κάνεις στην άκρη, λέω να περάσω εγώ για να πάω εγώ στη θέση. Ναι αλλά αυτή και που έκανε στην άκρη είχε μία άλλη ένα τσουβάλι τεράστιο το οποίο είχε φράξει όλο το διάδρομο. Μου λέει ένας κύριος έλα πέρασε εσύ και πάνε και κάτσε λέει αφού θέλεις να κάτσεις. Λέω κύριε δεν θέλω, δεν έχω κανένα καημό να κάτσω, να αδειάσει ο διάδρομος να περνάει ο κόσμος θέλω. Τέλος πάντων ζουλήξαμε και το τσουβάλι της Αλληνής, τι είχε μέσα ποιος ξέρει και πτώμα να είχε θα το πίστευα γιατί ήταν τεράστιο. Πέρασα η καημένη όπως πήγα λέω τον χοντρό πήγαινε πιο μέσα να καθίσω κύριε λέω τι μου κάθεσαι στην έξω δεν έχουμε φτερά λέω να πετάξουμε να μπούμε στη μέσα θέση. Πήγαινε λέω πιο μέσα καλέ μου άνθρωπε να καθίσουμε κι εμείς. Κρατάς τη θέση εκεί πέρα μπλοκαρισμένη. Τέλος πάντων κάθισα. Λέω αυτοί οι άνθρωποι θέλουν βοσκό. Πρέπει να υπάρχει ένας εκεί μέσα να τους κάνει για να μπορέσει να αδειάσει ο διάδρομος. Δεν γίνεται δηλαδή δεν μπορώ να το καταλάβω. Το μεταξύ είδαν εμένα που φώναζα. Πήρανε θάρρος και κάνα δυο κυρίες και τη λένε τη γιαγιούλα αυτή κάθισε κάπου γιατί θα πες θα σπάσει τα μούτρα σου και θα σε πληρώνουμε και την νοσηλεία σου. Τι θα έκανε μόλις είδε που την όρμησαν 5-6 εκεί πέρα. Πήγε κάθισε και αυτή η πουπουλίνα εκεί πέρα και λίγο άδειασε ο διάδρομος διότι είχε πολλούς ανόητους που οι οποίοι ήταν όρθιοι και δεν μπορούσε να περάσει ο κόσμος για να κατεβεί από το λεωφορείο ή για να πάει να προσεγγίσει μία άδεια θέση. Δηλαδή η βλακεία που υπάρχει πραγματικά έχω σαστήσει. Σήμερα ύψωσα τον τόνο της φωνής μου, αν και δεν είχα σκοπό, αλλά δεν γινόταν αλλιώς. Να βλέπω τώρα τη θέση κενή και να λέει η άλλη γιαγιούλα 85 χρονών δεν θέλω να καθίσω. Πότε θα καθίσεις ρε φίλε στα 127. Και τι λέω και εγώ τι να κάνω. Εντάξει του λέω τότε, πήγαινε λίγο πιο εκεί, να περάσω να πάω να κάτσω εγώ, που είμαι 53 να πούμε. Δηλαδή ο κόσμος ο κόσμος που υπάρχει μέσα στα λεωφορεία ρε παιδιά δεν συμπεριφέρεται σωστά. Πρέπει να υπάρχει εκεί πέρα κάποιος δραγουμάνος να τους λέει ότι εκεί εσύ θα κάτσεις, εκεί εσύ θα κάτσεις. Δεν μπορούν από μόνοι τους να καταλάβουν το απλό. Μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση αυτό.